Τι κάνανε όχι τόσο συστηματικά και επίσης δεν υπήρχε η προσωπική σχέση που έχουμε πια, θέλουμε να έχουμε του οικογενειακού γιατρού με τον πολίτη. Ο πολίτης εγγράφεται σε έναν οικογενειακό γιατρό, τον βρίσκει είτε σε τοπική μονάδα υγείας, είτε σε κάποια άλλη δημόσια δομή, κέντρο υγείας ή περιφερειακό ιατρίο, ή είναι συμβεβλημένος γιατρός με τον ΕΟΠΗ. Μπορώ να δω ποιος είναι ο κοντινός μου. Μπαίνετε είτε στην ιστοσελίδα της ΙΔΙΚΑ, ή χρησιμοποιείτε την ιστοσελίδα του Υπουργείου Υγείας ή του ΕΟΠΗ που έχει αντίστοιχα οδηγίες. Γιατί πρέπει να το κάνω αυτό? Δηλαδή, εγώ αν δεν το έβλεπα, δεν το άκουγα, δεν το ήξερα. Γιατί πολλοί κόσμος μας έχει ρωτήσει. Γιατί είναι μια νέα υπηρεσία του Εθνικού Συστήματος Υγείας. Είναι μια δωρεάν υπηρεσία. Όχι, τι θα μου συμβεί αν δεν το κάνω? Είναι υποχρεωτικό? Κυρώσεις, δεν θα μπορώ να κάνω εξετάσεις? Κυρώσεις δεν υπάρχουν. Δεν υπάρχουν κυρώσεις. Αυτό που κερδίζει ο πολίτης όμως είναι το εξής. Σε κάποια ραντεβού, παραδείγματος χάρη, σε γιατρούς άλλων ειδικοτήτων. Ναι. Οικογενειακός γιατρός, να πούμε ότι είναι γενικός γιατρός ή παθολόγος για τους ενήλικες και παιδίατρος αντίστοιχα για τα παιδιά. Ναι. Λοιπόν, για κάποιες άλλες ειδικότητες, που παραδείγματος χάρη βρίσκονται σε κάποιες πρώην μονάδες υγείας του παιδί, ένας αριθμός από τα ραντεβού, τα καθημερινά τους, θα μπορεί να τα κλείνει απευθείας ο οικογενειακός γιατρός. Το ίδιο θα συμβεί σταδιακά και με τα ραντεβού στις ειδικότητες στα νοσοκομεία. Άρα ο πολίτης, χρησιμοποιώντας τον οικογενειακό του γιατρό, κερδίζει χρόνο, κάνει bypass ώρες και αναμονής. Και δεν τον πληρώνω εγώ αυτό. Δεν τον πληρώνω, είναι μια δωρεάν υπηρεσία, είτε είναι στο δημόσιο, είτε είναι σε τομή, είτε είναι συμβεβλημένος γιατρός. Και το νέο στοιχείο επίσης που έχει την υποχρέωση οικογενειακός γιατρός να το χτίσει σταδιακά είναι ο ατομικός ηλεκτρονικός φάκελος υγείας. Να ρωτήσω κάτι. Καταλαβαίνω όμως ότι δεν έχετε βρει αρκετούς γιατρούς οι οποίοι θέλουν να συνεργαστούν μαζί σας. Γιατί αυτό που μας λέει ο κόσμος είναι ότι μπαίνω να ψάξω τον οικογενειακό μου γιατρό και είναι πέντε γειτονιές πιο πέρα. Δηλαδή είναι αλήθεια, δεν είναι εύκολο. Είναι αλήθεια ότι ενώ έχουμε έναν επαρκή αριθμό συνολικά γιατρών στη χώρα, συμπεριλαμβάνουμε τους γιατρούς των τομείων, τους συμβεβλημένους και τους γιατρούς των άλλων δημόσιων δομών. Ναι. Στην Αθήνα έχουμε έναν περιορισμένο αριθμό, έχουμε μικρότερο αριθμό. Είναι πάνω από 710 οι συμβεβλημένοι του ΕΟΠΗ. Έχουμε τους γιατρούς που είναι στις τοπικές μονάδες υγείας. Τον επόμενο μήνα, αρχές δηλαδή του χρόνου, θα είναι γύρω στους 500 αυτοί οι γιατροί. Και υπάρχουν και 3.000 γιατροί που είναι στις δημόσιες δομές. Αλλά γι' αυτό ξαναλέω, στο Λεκανοπέδιο Αττικής που δεν είχαμε κέντρα υγείας και δεν έχουμε και περιφερειακά ιατρία. Γι' αυτό ακριβώς χρειαζόμαστε περισσότερους γιατρούς. Έχουμε τον κύριο Αθανάσιο Εξαδάκλη, πρόεδρος Ιατρικού Συλλόγου Θεσσαλονίκης, ο οποίος αντιδρά και θέλουμε και την άποψή του. Καλή σας μέρα. Καλημέρα. Γιατί όχι ο οικογενειακός γιατρός, πού δημιουργεί πρόβλημα? Λέμε όχι σε αυτόν τον οικογενειακό γιατρό, όχι στο θεσμό του οικογενειακού γιατρού. Για πείτε μας γιατί όχι σε αυτόν. Γενικός και αόριστος. Ναι, εξειδικεύστε το. Στον οικογενειακό γιατρό που έχει σχεδιάσει από το 2017 η κυβέρνηση και η οποία προσπαθεί ανεπιτυχώς να υλοποιήσει εδώ και περίπου 1,5 χρόνο. Γιατί είναι κακό? Πρόβλημα, ναι. Θα σας εξηγήσω γιατί είναι κακό. Πρώτα απ' όλα δεν εκμεταλλεύεται το σύστημα, τον επιστημονικό πλούτο των ειδικών γιατρών που έχει η χώρα και τις πάμπολες ιδιωτικές δομές οι οποίες έχουν φτιαχτεί με τα χρήματα των γιατρών και όχι με τα χρήματα του δημοσίου, δηλαδή με τα χρήματα των φορολογουμένων. Το δεύτερο είναι ότι δεν εξασφαλίζει ελευθερία επιλογής γιατρού στον ασθενή και ότι αντικειμενικός σκοπός είναι να προσθέσει εμπόδια στην προσέλευση των ασθενών σε ειδικούς γιατρούς, είτε είναι συμβεβλημένοι εκτός με τον ΕΟΠΗ, είτε είναι συμβεβλημένοι, είτε ανήκουν μέσα στο σύστημα ή στα νοσοκομεία. Αυτό λοιπόν είναι ένα κακό σύστημα για τη χώρα μας, το οποίο θα παρέχει χειρότερη περιστατικό από αυτή που παρέχεται, δεν θα διευκολύνει κανέναν εάν για να πάει στο νοσοκομείο θα προσθεθεί ένας ακόμα κρίκος στην αλυσίδα. Μήπως σας βγάζει λίγο από τη δική σας τακτική ότι έχετε 20 ανθρώπους, ας πούμε, να εξετάσετε κάθε μέρα, από τους οποίους πληρώνεστε? Αν έρθουν και άλλοι 20 οι οποίοι είναι εκτός ωραρίων, πώς θα γίνει όλο και αυτό? Και δεν ξέρω αν αυτό θεωρείτε ότι έχει να κάνει και με τις αμοιβές που προβλέπονται για εσάς. Οι αμοιβές και το όλο στήσιμο του συστήματος το έχουν κάνει απολύτως αποθητικό για γιατρούς και ασθενείς. Και τονίζω το και ασθενείς και θα σας πω το εξής. Αυτή τη στιγμή λειτουργούν 100 μονάδες τοπικές, 100 τόμοι. Οι 100 τόμοι, σύμφωνα με τα όσα προβλέπει ο νόμος, θα έπρεπε να έχουν προσελκύσει για εγγραφή 1.200.000 πολίτες. Ναι. Από όσα είπε ο κύριος Βαρδαρός το Σεπτέμβριο στη Διεθνή Έκθεση, μέχρι τότε τις τόμοι τις είχαν επισκεφθεί 180.000 πολίτες. Ο χρόνος για τον οποίο υπάρχει χρηματοδότηση, επιτρέψτε μου μισό λεπτό, είναι 2+2 χρόνια. Ο ένας χρόνος έχει ήδη περάσει. Άρα όλο αυτό το σύστημα φαίνεται σαν μια νάρκη που ετοιμάζεται για τους επόμενους ή που προσπαθεί να διώξει τους γιατρούς της χώρας στο εξωτερικό. Μάλιστα. Δεν αντιλαμβανόμαστε κάτι άλλο από αυτό το σύστημα. Είστε σαφείς. Ευχαριστούμε πολύ. Να είστε καλά. Μια απάντηση. Σαφής είναι, ακατανόητος είναι επίσης, θα πω ο κύριος Ξαδάκτυλος. Δηλαδή τώρα να μας λέει ότι φτιάχνουμε ένα σύστημα για να διώξουμε τους γιατρούς από τη χώρα, που αυτό είναι το βασικό πρόβλημα
δυσκολία στελέχωσης. Ότι 18.000 γιατροί φύγαν τα προηγούμενα χρόνια, δεν φύγαν τώρα. Μάλιστα τώρα με τις τοπικές μονάδες υγείας κάποιοι επιστρέφουν. Επίσης, προφανώς αυτό είναι ένα σύστημα. Για τους γιατρούς των τοπικών μονάδων υγείας είναι μισθός επιμελητή Α, έχει γίνει αντιστοίχηση, άρα είναι μια βαθμίδα παραπάνω από την εισαγωγική. Είναι γύρω στα 1.600 με 1.700 ευρώ καθαρά. Ναι. Εισαγωγικού βαθμού στις τοπικές μονάδες υγείας μισθός για 2-2 χρόνια. Για αυτούς είναι μια αποζημίωση που φτάνει στις 2.000 ευρώ μεικτά, για τους συμβεβλημένους εννοώ οικογενειακούς γιατρούς, για 4 ώρες που δεσμεύουμε το ιατρείο τους καθημερινά. Λοιπόν, δεν το βρίσκω ούτε ευτελές ούτε παράλογο, ειδικά σε μια χώρα που βγαίνει από μια δημοσιονομική δοκιμασία. Λοιπόν. Όσο πάντως αφορά τα εμπόδια, γιατί είπε πολλά ο κ. Εξαδάκτυλος, να σταθώ στα σημαντικά. Τα στοιχεία έχουν διαφοροποιηθεί αρκετά από τον Σεπτέμβρη. Έχουμε πάνω από 1.200.000 ανθρώπους που έχουν εγγραφεί σε οικογενειακό γιατρό τελευταία στοιχεία τέλος Νοεμβρίου. Κάποιες αιτήσεις εκκρεμούν να οριστικοποιηθούν, αλλά η πορεία των πραγμάτων είναι ιδιαίτερα θετική. Και αυτό με τους φραγμούς και τα εμπόδια, τώρα εμείς νομοθετήσαμε, να το πω συνολικά ως κυβέρνηση, την πρόσβαση των ανασφάλιστων στο δημόσιο σύστημα υγείας. Τώρα κύριε τα εμπόδια. Τα υπόλοιπα είναι λίγο πολιτικά και ωραία, δεν θέλω να πούμε τόσο σε αυτό. Γιατί, ένα απολογιστικό όμως στοιχείο γιατί εγώ που είναι. Θέλω να καταλάβει ο κόσμος αν πρέπει να τρέξει μέχρι το τέλος χρονιάς ή αν μπορούν να πάρουν μια ανάσα. Ξέρετε γιατί πρέπει να τρέξει. Θα κάνουν τις εξετάσεις τους, θα πάνε στο γιατρό τους, θα πάρουν τα φάρμακά τους. Πρέπει να τρέξει και μέχρι το τέλος χρονιάς αλλά και τις επόμενες εβδομάδες. Δεν λύγει δηλαδή τέλος του χρόνου όλη αυτή η ιστορία. Θα πω ένα στοιχείο για να απαντήσω εμέσως. Και να κλείσουμε με αυτό. Από τις 500.000 επισκέψεις στις τοπικές μονάδες υγείας που λειτουργεί ο οικογενειακός γιατρός εδώ και κανένα χρόνο, μόλις 1,5% χρειάστηκε να παραπαιχθεί σε άλλα επίπεδα του συστήματος υγείας. Άλλοι άρα δεν ήταν αυτοί, θα είχαν πάει όλοι στο νοσοκομείο. Θα είχαν πάει στο νοσοκομείο ή στον ιδιωτικό τομέα. Ευχαριστούμε πολύ. Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Διαφημισούλες, διαλύματα και 3 λεπτά. Είστε έτοιμοι να δείτε το δείγμα το οποίο καλείστε να αντιγράψετε πιστά. Μπορούμε να αποχωρήσουμε από τώρα. Κροκαμπούς. Ποιος κρύβεται πίσω από αυτό. Πάκα κάνει. Απίστευτο. Τι να πούμε τώρα. Τι να πείτε, είμαστε μια παρέα. Ωραία, εκτός από τη χαρά έχουμε και ένα άγχος. Να μην έχετε κανένα άγχος, θα τα καταφέρετε. Bake Off Greece, Κυριακή στις 9 το βράδυ. Η μαμά βάζει καλοσύνη και στα μελομακάρονα. Μοιράστε κι εσείς μπόλικοι στους αγαπημένους σας. Μαμά, καλοσύνη και αλεύρια Αλατίνη. Αλατίνη, ένας κόσμος γεμάτος καλοσύνη. Αν τα δώρα τεχνολογίας τρελαίνουν ακόμα και τους πιο τρελαμένους, σκέψου πώς θα νιώσουν και αυτές τις γιορτές οι δικοί σου άνθρωποι με δώρα από τον Γερμανό. I went to Hirsch TV's summer. Skvik, we're playing Skull. Yeah. Skull. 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 Hügeli. Δεν είναι εύκολο να στο περιγράψουμε, αλλά με 25.000 μίλια δώρο μπορείς να το ζήσεις. Γιατί αποκτώντας νέα κάρτα Miles & More World Mastercard της Τράπεζας Πειραιώς, μπορεί να είσαι ανάμεσα στους 200 τυχερούς που θα κερδίσουν 25.000 μίλια για να ταξιδέψουν στον επόμενό τους προορισμό. Ινωά. Βαφή χωρίς αμμονία. Για ευχάριστο άρωμα. Κάλυψη λευκών έως 100%. Βαφή με τη βαφή. Η Ινωά βελτιώνει την ποιότητα των μαλλιών. Μπες στο lorealprofessionnel.gr και βρες το κομμωτήριο όπου θα απολαύσεις μια υπηρεσία βαφής Ινωά. Δώρο, ένα μοναδικό travel set. Βουλωμένη μύτη, σε σχέση με άλλα σπρέι, το Εξαρινάλ, χάρη στη μοναδική του σύνθεση, όχι μόνο απελευθερώνει άμεσα μύτη και ηγμόρια, αλλά και ενυδατώνει. Δοκίμασε Εξαρινάλ. Πάθος για χειμωνιάτικες αποδράσεις. Σε καταλαβαίνουμε. Πρόλαβε ανδρικά και γυναικεία μποτάκια McKinley μόνο 29,99. Και ανδρικά, γυναικεία και παιδικά μπουφάν σε ασυναγώνιστες τιμές. Intersport. Έχουμε το ίδιο πάθος. Για πού το έβαλες? Πάμε Vodafone με το αφεντικούλι. Να μάθουμε πώς να βάλουμε ρεύμα και στο γραφείο με χαμηλότερες χρεώσεις. Θες κάτι? Ναι.